Με λένε Κίμωνα, είμαι 25 χρονών και μένω στην Αράχοβα. Μου αρέσει το σκι, η αναρρίχηση και η ορειβασία. Δεν έχω ξαναπάει και μάλλον αυτή θα είναι η μοναδική μου ευκαιρία. Το αξαπόλου φυσικά και ένα αλεξίπτωτο για να είμαι σίγουρος. Το κρεβάτι μου, γιατί ο ύπνος θα είναι δύσκολος χωρίς βαρύτητα. Μακάρι να ήμουν αστροναύτης για να σε πάω στο διάστημα. Κοπελιά, έχω και διαστημόπλιο, πάμε μια βόλτα. Γυναίκες φυσικά, τι άλλο. Ελπίζω δηλαδή. Εγώ φυσικά, ποιος άλλος. Γιατί εγώ πιστεύω ότι θα τα πάω πολύ καλύτερα στις δοκιμασίες και θα πάω τελικά στο διάστημα.